από τις πιο όμορφες περιοχές της Ελλάδας. Αν και σύννημα πάνω. Καλά είσαι. Στη δικαστήριο του προδρόμου. Και λίγο πιο μακριά. Βερόνικα. Είναι από την Ιταλία και έχετε επισκεφτεί την περιοχή της. Benvenuto. Tante belle cose. Certosa, sì, certo. Il superiore mi scrive sempre. Έκανε τα εγγένεια του ναού των 3 ιεραρχών. Λοιπόν, φέρτε τα σφαγεία. Συγγνώμη, Ελάτε όλοι αριστερά σας παρακαλώ, από εδώ, για να με διευκολύνει. Θα βρω φωτογραφίες. όχι. Όχι, επειδή τα αγόρα τα μονικό του με δόρυ, θέλω μην το χτύπησε. Κανένα πράγμα. Μετά το περάσεις.